Εμείς έχουμε πληρώσει ήδη, αν δεν κάνω λάθος, 2 φορές έκτακτους φόρους. Αν είναι να μπει και τρίτος, και αυτό συμβάλλει στην προώθηση και την επίλυση των εγκλημάτων, να το κάνουμε για το εθνικό καλό. Αλλά έχουμε ήδη 2 φορές υποστεί έκτακτες φορολογίες. Η εκτίμησή μου είναι ότι πιστεύω ότι είμαστε σε καλό σημείο. Δεν χρειάζεται περαιτέρω άλλη έκτακτη δουλειά. Το πρότυπο της τελευταίας δεκαετίας που στηρίχθηκε η χώρα για την ανάπτυξή της ήταν ένα πρότυπο που ενίσχυσε την ιδιωτική και δημόσια κατανάλωση και τον δανεισμό, κυρίως από το εξωτερικό. Όλοι γνωρίζουμε σήμερα ότι αυτό το πρότυπο έχει κλείσει τον κύκλο. Μας οδήγησε σε εκρηκτική αύξηση των δημοσιονομικών ελλημάτων, σε μια σοβαρή διεύρυνση του ελλείμματος στο ισοζύγιο τρεχουσών συναλλαγών και σε ραγδαία χειροτέρευση της ανταγωνιστικότητας της χώρας. Εμείς στη Eurobank, όλη η διοίκηση αλλά τα στελέχη μας, είμαστε πεπισμένοι ότι η απαιτούμενη ριζική δημοσιονομική προσαρμογή και η βελτίωση της διεθνούς μας αξιοπιστίας που έχει καταρακωθεί, και αυτή είναι μια πραγματικότητα που δεν μας τιμά, θα πρέπει να συνδυαστεί με γενναίες και τολμηρές διαθροτικές μεταρρυθμίσεις και τομές στο κράτος, την κοινωνική πολιτική, την υγεία, την τοπική αυτοδιοίκηση, τις δημόσιες επιχειρήσεις και τους οργανισμούς. Παράλληλα, με τη διαμόρφωση μιας νέας εθνικής αναπτυξιακής στρατηγικής που θα στηρίζεται στην οικονομική εξωστρέφεια, στις επενδύσεις, στην επιχειρηματικότητα, στις ανοιχτές αγορές. Χωρίς την άνθηση των παραπάνω, κατά τη δική μας εκτίμηση, θα είναι δύσκολο να βγει η χώρα από τη σημερινή κρίση και να μπει σε ένα μονιμότερο και σταθερότερο κύκλο, ενάρετο κύκλο ανάπτυξης και προοπτικής. Το τριετές πρόγραμμα σταθεροποίησης και ανάπτυξης κινείται στη σωστή κατεύθυνση και είναι ένα σημαντικό βήμα, αλλά σε μια μακροχρόνια πορεία προσαρμογής και οικονομικής και δημοσιονομικής. Θα ήταν σκόπιμο εδώ, νομίζω, και είναι απέτηση των καιρών, να συντονίσει η κυβέρνηση και όλοι μας όλους τους φορείς οικονομικής εξωστρέφειας, όσοι εμπλέκονται στην προώθηση των εξαγωγών αγαθών και υπηρεσιών, έτσι ώστε να διαμορφώσουμε από κοινό μια νέα στρατηγική για το μέλλον, σε στενή συνεργασία με τους παραγωγικούς φορείς και τις τράπεζες. Εμείς, σαν τράπεζα, θα το επιβεβαιώσει αυτό ο Ιλανόπουλος που θα σας μιλήσει σε λίγο, είμαστε έτοιμοι να συνδράμουμε σε μια τέτοια νέα προσπάθεια. Στο πλαίσιο αυτό, η τράπεζά μας έχει αναλάβει μια σειρά πρωτοβουλίες που επιγραμματικά θα τις αναφέρω γιατί είναι χρήσιμο να τις γνωρίζετε. Πρώτον, προσφέρουμε μια σειρά από νέες, στους τελευταίους μήνες ξεκινήσαμε αυτό, μια σειρά από νέες υπηρεσίες και προϊόντα που εκτιμούμε ότι διευκολύνουν και προωθούν τις εξαγωγές. Καθιερώσαμε την προχρηματοδότηση των παραγγελιών των εξαγωγικών επιχειρήσεων, προεξοφλούμε τις απαιτήσεις για την επιστροφή του ΦΠΑ με εκχώρηση της αντίστοιχης απέτησης, χρηματοδοτούμε μέχρι 100% επενδύσεις εξαγωγικών επιχειρήσεων για κτηριακές εγκαταστάσεις και μηχανολογικό εξοπλισμό. Δημιουργήσαμε ένα, το καλούμενο πια, one-stop shop για την ασφάλιση των εξαγωγικών πιστώσεων, όπου αυτή είναι εφικτή, και διευκολύνουμε τους εξαγωγείς μέσω του δικτύου μας στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Θα σας θυμίσω ότι η τράπεζά μας έχει σήμερα περί τα 1.200 υποκαταστήματα εκτός Ελλάδος, σε 7 χώρες στην περιοχή. Περαιτέρω, με το Σύνδεσμο Βιομηχανιών Βορείου Ελλάδος συνεργαστήκαμε στην υλοποίηση ενός σπονδυλωτού συνεδρίου με θέμα ΣΒΕ Eurobank Βιομηχανία 2020, όπου δεκάδες βιομήχανοι και άλλοι παράγοντες οικονομικοί της Βορείου Ελλάδος έχουν συμβάλει σε ένα διάλογο με προτάσεις για τη διαμόρφωση μιας νέας στρατηγικής εξωστρέφειας και περιφερειακής ανάπτυξης. Αυτές οι προτάσεις για τη νέα βιομηχανική πολιτική θα τις παρουσιάσουμε από κοινού στη Θεσσαλονίκη στις αρχές Φεβρουαρίου. Με το Σύνδεσμο Εξαγωγείων Βορείου Ελλάδος δοκιμάζουμε κάτι πρωτότυπο. Έχουμε διαμορφώσει μία συνάντηση στα μέσα Φεβρουαρίου Ελλήνων εξαγωγέων Βορείου Ελλάδος, το οποίο το επεκτείνουμε και στην υπόλοιπη Ελλάδα σταδιακά, με εισαγωγείς πελάτες μας στη Ρουμανία. Αυτή η συνάντηση θα είναι όλη την ημέρα
και στόχο έχει να φέρει σε επαφή είτε συλλογικά είτε ατομικά, bilateral, επιχειρήσεις ελληνικές που εξάγουν στη Ρουμανία μαζί με τους πελάτες. Αν αυτό δουλέψει ικανοποιητικά, σκοπεύουμε να το επεκτείνουμε σε πρώτη φάση στην Τουρκία και σε μεταγενέστερη φάση σε άλλες χώρες της περιοχής και παράλληλα να το επεκτείνουμε σε συνεργασία με άλλους φορείς σε όλες τις εξαγωγικές επιχειρήσεις της χώρας. Με το Σύνδεσμο Ελληνικών Τουριστικών Επιχειρήσεων έχουμε χρηματοδοτήσει μία μελέτη με τίτλο «Ελληνικός τουρισμός 2020». Στόχος είναι να διαμορφωθεί ένα νέο λεπτομερές επιχειρησιακό σχέδιο πώς θα διαμορφώσουμε μια τουριστική βιομηχανία η οποία είναι ανταγωνιστική και έχει μέλλον τα επόμενα 10 χρόνια. Τα συμπεράσματα αυτής της μελέτης, κάτι το οποίο το λένε η κ. Αγγελόπουλος, η Λευκή Βίβλος για την ανάπτυξη του τουρισμού, θα παρουσιαστούν τους επόμενους μήνες σε μεγάλη εκδήλωση που θα γίνει στην Αθήνα. Με το ΣΕΒ είμαστε στη διαδικασία και πολύ κοντά να ανακοινώσουμε έναν πανελλήνιο διαγωνισμό για την βράβευση ιδεών έρευνας και τεχνολογίας. Θα απευθυνθούμε σε νέους ερευνητές Έλληνες, πανεπιστημιακούς και μη, ανθρώπους που δουλεύουν σε επιχειρήσεις, σε ένα μεγάλο εθνικό διαγωνισμό, ο οποίος στόχος θα έχει να προάγει, όπως είπα, και να τιμήσει την καινοτομία και την έρευνα. Σε αυτό το πλαίσιο σκοπεύουμε να χρηματοδοτήσουμε αυτές τις ιδέες, εάν είναι οικονομικά υλοποιήσιμες, για να δώσουμε ένα μήνυμα ότι η Ελλάδα και μυαλό έχει και μπορεί και έχει και δημιουργικότητα να φέρει νέες ιδέες. Τέλος, με το Πανελλήνιο Σύνδεσμο Εξαγωγέων, αν αυτή η πλατφόρμα είναι ικανοποιητική, ίσως και συνδυασμό με την πολιτεία και έχουμε κάνει την αρχική προετοιμασία, θα θέλαμε να δημιουργήσουμε μια εθνική διαδικτυακή πλατφόρμα για όλες τις εξαγωγικές επιχειρήσεις, η οποία πρέπει να είναι η καλύτερη στην Ευρώπη. Αυτές είναι πρωτοβουλίες αναπτυξιακές και θα θέλαμε τη συνεργασία και του Υπουργείου σε αυτό το τομέα για να μπορέσουμε τους επόμενους 12 μήνες και σε συνεργασία με τους επιχειρηματικούς φορείς να κτίσουμε πάνω σε αυτή την πλατφόρμα ώστε να δημιουργήσουμε μια πύλη διαδικτυακή η οποία θα είναι καλύτερη στην Ευρώπη και διαδραστική, έτσι ώστε να διευκολύνει τις εξαγωγικές επιχειρήσεις. Όπως είπα, ο στόχος μας είναι η προβολή και η ενημέρωση των ελληνικών εξαγωγικών επιχειρήσεων και αυτό είναι για μας πολύ σημαντικό.